Εγώ με έπιασα τα σχολεία μου, άρχισα να μαζεύω έργα και μετά την εισβολή είχε μια υπηρεσία με τον τουρκοκυπριακό περιουσιό. Είχε έναν υπάλληλο μόρφο και πήγαμε και είπαμε στις αποθήκες τους κάμπους από τα μεταλλικά ράφια και αγωνμάστα. Και με βάση το γραφείο Μπερίας τότε ήταν το παλιό νοσοκομείο και ήταν ένα δωματιάκι που ήταν αποθήκη, έκαναμε το γραφείο της τέχνης και αποθήκη της τέχνης και έκαναμε τους φακέλους, την ταξινόμηση των έργων που έκαναμε περίπου τρεις ομάδες, τα έργα της πρώτης Δευτέρας, τρίτης Τετάρτης, πέμπτης Έκτης. Αυτή ήταν η αρχική. Που έκαναμε μια επιλογή, δεν μπορούμε να το πιάσουμε, αλλά πιάνναμε και από μερικά σχολεία όλη την παραγωγή, ανεξάρτητα από καλών κακών. Οπότε φαίνεται κιόλας, τούν τη χρονιά, στον το σχολείο, έδωσε δουλειά που γίνηκε. Είχε και έργα που έφτατα φίλες καθόλου, αλλά ήταν μια ένδειξη ότι γίνονται και τώρα τα πράγματα. Κάποιος μάζευε, να σου είπα, μάζευε μέσα σε ένα δωμάτιο, έτσι, μια στήλη. Όταν έγινε επιθεωρητής, είδα εγώ τα έργα που είχε ο Κάλθος. Τώρα, ο Κάλθος μάζευε διότι στέλναμε σε διαγωνισμούς. Πάντα, άμα γίνουν εκθέσεις και δάρ, και σήμερα αποτελέσματα η παιδική τέχνη της Κύπρου. Χρυσά, μετάλλια, αργυρά κλπ. Ιδιαίτερα σε μια έκθεση στη Πράγα που είδαμε, εκθιάσαν την κυπριακή τέχνη την παιδική. Μιλάμε πριν το 70. Πριν να γίνω εγώ επιθεωρητής. Εντάξει, κάνουμε πάντα στο τέλος του χρόνου. Πού, σε κάποιο σχολείο ή... Μια φορά να κάνουμε στην κάτω Πάφο, όλων των μόλων από το κάστρο να πάει ως την άκρα να στήσαμε τούτα τα... Καβαλέτα. Ναι, και κρεμάσαμε και κάναμε την έκθεση. Κάναμε πάντα μια επαρχιακή έκθεση στο τέλος. Συνήθως σε ένα σχολείο, αλλά μια φορά κάναμε την έκθεση τελικά δεν το επαναλάβαμε, διότι ήταν υγρασία.